Πλέον ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας, η Ad Hoc Επιτροπή έχει προγραμματίσει να συνέλθει την ερχόμενη Τετάρτη στην παρουσία του Διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας, της Γενικής Λογίστριας και του Γενικού Εισαγγελέα. Θα μείνουμε στο θέμα. Είναι μαζί μας ο Χρήστος Γεωργίου. Χρήστο, όλη αυτή η συζήτηση και ο τρόπος που καθοδηγείται από την Βουλή, ειδικότερα την τελευταία εβδομάδα, για να μας πείσουν, για παράδειγμα, ότι η λίστα Γιωργάκη είναι αναξιόπιστη, έχω την αίσθηση ότι πετυχαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ενισχύει δηλαδή την καχυποψία των πολιτών ότι κάτι προσπαθούν να κρύψουν. Είδαμε το ρεπορτάζ, είναι πρωτάκουστα αυτά που συμβαίνουν στη Βουλή, Χρήστο. Μιχάλη, όση καλή διάθεση και να έχει κάποιος, όση προσπάθεια και να κάνει για να δικαιολογήσει αυτό που παίχθηκε και σήμερα στη ολομέλεια της Βουλής, οποιαδήποτε απόπειρα να πει καλοπροαίρετα ότι εντάξει, βρε παιδί μου, γινόταν μια λεπτή συζήτηση που αφορούσε και αριθμό βουλευτών. Παρ' όλα αυτά, η εικόνα της σημερινής ολομέλειας και η ίδια η διεξαγωγή της συζήτησης αναδεικνύει δυστυχώς, κατά τρόπο, θα έλεγε κάποιος, αποκαρδιωτικό, το γεγονός ότι αυτή η Βουλή με τη στάση της επιβεβαιώνει την καθολική αίσθηση ότι τίποτε, μα τίποτε δεν έκανε με ορθολογισμό και στην περίπτωση αυτής της λίστας. Σήμερα επιβεβαιώθηκαν, Μιχάλη, όσοι από την αρχή σημείωναν πως η διαχείριση του ζητήματος με τη λίστα Γιωργάκη ήταν αντιπαραγωγική. Πολλές φορές με τάσεις εχθρότητας προς τη λίστα και αντιδραστικής αντιμετώπισης της. Γιατί το λέμε αυτό? Επειδή σχεδόν ολόκληρο το κοινοβούλιο, με πρωτεργάτη τον πρόεδρο της, αλόγιστα, κατά την άποψή μας, σπατάλησαν ατελέσφορα τεράστιο χρόνο για ένα μείζο ζήτημα για το οποίο θα έπρεπε να είχε επιδειχθεί η μεγαλύτερη ευαισθησία. Η υπόθεση αυτή μπορούσε να είχε εντελώς διαφορετικό δρόμο, εντελώς διαφορετική πορεία. Ακόμη και αν γίνει αποδεκτό ότι αυτή η λίστα ήταν προβληματική, η Βουλή και τα μέλη της θα μπορούσαν με άνεση χρόνου, αλλά και με θετική διάθεση, να συζητήσουν, να διαβουλευθούν, να απαιτήσουν και να ζητήσουν βελτίωση διασαφήνισης στοιχείων της. Θα μπορούσαν να αποφεύγαν τις παραπονιάρικες φωνές που ακούσαμε σήμερα για στοχοποίησή τους σε μια λίστα με την οποία ασχολήθηκαν μετά από 1,5 χρόνο. Με λίγα λόγια, θα μπορούσαν να εμπεδώσουν με τις αλήθειες τους, με τις πράξεις τους, την αλήθεια. Το μοναδικό ζητούμενο, Μιχάλη, προς το κοινωνικό σύνολο, με ενέργειες που θα έδιναν την εντύπωση ότι το κοινοβούλιο αυτής της χώρας γνιάζεται τουλάχιστον για την έξοδεν καλή μαρτυρία του. Ούτε γι' αυτό δεν ενδιαφέρθηκα σήμερα. Σήμερα βιώσαμε ακόμη μια φορά πως ορισμένες ατυχέστατες κινήσεις και πράξεις των ιδίων των πολιτικών οδηγούν όχι μόνο σε φιάσκο συζητήσεις και αποφάσεις όπως τη συζήτηση σήμερα με τη λίστα, αλλά και επιβεβαιώνουν την πλήρη απαξίωση των πολιτών και της κοινωνίας προς τους θεσμούς. Δυστυχώς, τέτοιες εικόνες και ενέργειες, αποφάσεις, ατελείς, ρίχνουν νερό στο μήλο της απολύτικης